984. Τα νέα όταν συμβαίνουν. Κυρίες και κύριοι, καλώς σας μεσημέρι. Η Ελλάδα είναι θωρακισμένη. Ο κρατικός μηχανισμός και τα νοσοκομεία είναι σε ετοιμότητα, δηλώνει ο Υπουργός Υγείας για τον COVID-19. Συνέστησε ψυχραιμία, είπε ότι προσομοιάζει με τον ιό μια σοβαρή γρήπη και ότι έτσι πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε. Σήμερα απευθύνει και μία ακόμα έκκληση προς τους πολίτες μέσω του προσωπικού του λογαριασμού στο Twitter. Όπως αναφέρει, θα πρέπει να δίνουν βάση μόνο στις πληροφορίες που προέρχονται από εξουσιοδοτημένους επιστήμονες που ασχολούνται με το ζήτημα του κορονοϊού και όχι σε όσους διασπείρουν fake news. Πάνω από 10 διαφορετικά και τα σχέδια έκτακτης ανάγκης για το ενδεχόμενο εξάπλωσης του ιού στη χώρα που έχει επεξεργαστεί και είναι έτοιμη να θέσει εφαρμογή Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, με το καθένα από αυτά να βασίζεται σε ξεχωριστά σενάρια αναφορικά με την περιοχή εμφάνισης κρουσμάτων, την ταχύτητα πολλαπλασιασμού τους και άλλα. Ψυχραιμία με πιστή τήρηση των κανόνων υγιεινής συνιστά η ιατρική κοινότητα. Ύστερα από ευρεία σύσκεψη λοιμοξιολόγων που έγινε στο Υπουργείο Υγείας, ο καθηγητής Σωτήρης Τσιόρδας, μεταφέροντας και την άποψη των υπολείπων επιστημόνων, εξήγησε ότι το 85% των περιστατικών που αφορούν στον κοροναϊό, ίσως και περισσότερο, βιώνουν την ίωση σαν ένα απλό κρυολόγημα. Με απλούς και πρακτικούς τρόπους, η προστασία μας από τον COVID-19 στο στάδιο της πρόληψης, λέει στον 984 ο πρόεδρος του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου Θανάσης Εξαδάκτυλος. Προσεκτική υγιεινή, περιορισμός των μετακινήσεών μας, παραμονή στο σπίτι αν παρουσιάσουμε κάποια συμπτώματα, μεταξύ των απλών πρακτικών που πρέπει να εφαρμόζουμε και όχι πανικός και άμεση επίσκεψη στο νοσοκομείο. Ο πρόεδρος του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου επισημαίνει αναφορικά με την παρασκευή του εμβολίου ότι δεν είναι μια απλή υπόθεση, καθώς ο ιός μεταλλάσσεται συνεχώς. Μπορεί να γίνεται ένα πρώτο screening. Βεβαίως δεν μπορεί κανείς να πει ότι αυτό είναι απόλυτο λόγω της μορφής του κορονοϊού και λόγω των πολλαπλών χωρών από τις οποίες μπορεί να προέρχεται πλέον ο κίνδυνος. Διότι μέχρι πριν από λίγες ημέρες όλος ο κίνδυνος επικεντρωνόταν σε ανθρώπους που είχαν επαφή με την Κίνα. Μετά την ύπαρξη κρουσμάτων σε γειτονικές μας χώρες, το πράγμα αυτό περιπλέκεται. Και θέλω να πω ότι αποτελεί παράδοξο το γεγονός ότι έχουμε τόσα πολλά κρούσματα στην Ιταλία, η οποία ήταν η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που έκλεισε τις πτήσεις και τα σύνορά της ουσιαστικά προς την Κίνα. Προφανώς δηλαδή εκεί, από άλλους δρόμους που δεν ήταν ανιχνεύσιμοι, ήρθανε τα κρούσματα του κορονοϊού, τα οποία τα είδαμε να πολλαπλασιάζονται μέσα σε λίγα 24 ώρα στην Ιταλία. Η αλλαγή των πηγών, των πιθανών πηγών ή δρόμων μετάδοσης, ναι, μας κάνει να πιστεύουμε ότι τώρα είναι πιθανότερο να έχουμε κρούσμα στην Ελλάδα. Ο κίνδυνος θανάτου από τον κορονοϊό αφορά ένα 2% όσων νοσήσουν. Το 2% αυτό αφορά κυρίως ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας ή με επιβαρημένη υγεία. Είναι μικρότερο από το ποσοστό, από την πιθανότητα θανάτου της κοινής γρήπης, από την οποία έχουμε ήδη 60 θανάτους αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Άρα δεν θα πρέπει να νιώσουμε ότι με 1, 2, 5, 10, 100 κρούσματα στην Ελλάδα κινδυνεύουμε να πεθάνουμε. Αν έχουμε 100 κρούσματα, περιμένουμε να έχουμε στατιστικά 2 θανάτους. Θα πρέπει να είμαστε όλοι πολύ προσεκτικοί και γι' αυτό υπάρχει κινητοποίηση, διότι ο ιός αυτός μεταδίδεται λίγο ευκολότερα από τον ιό της γρήπης. Το δεύτερο είναι ότι σε πολλές περιπτώσεις και την πλειονότητα των περιπτώσεων τα συμπτώματά του είναι πολύ ασθενικά, πολύ, πολύ ασήμαντα, από αυτά που δεν δίνουμε σημασία και γι' αυτό επιμένουμε πάρα πολύ πρώτον στην ψυχραιμία και δεύτερον στη διαρκή ενημέρωση γιατρών και πολιτών, οι οποίοι θα πρέπει οι μεν πρώτοι να είναι ιδιαιτέρως ευαισθητοποιημένοι, οι δε πολίτες θα πρέπει να δείξουν αυτοπιθαρχία και να ακολουθήσουν μερικά απλά πράγματα τα οποία υπό άλλες συνθήκες θα μπορούσαμε να μην τα ακολουθήσουμε με τόσο σεβασμό. Τα οποία επιγραμματικά είναι τα εξής. Οι άνθρωποι που έχουν συμπτώματα κοινού κρυολογήματος, γιατί τα συμπτώματα κοινού κρυολογήματος γρήπης και κορονοϊού είναι περίπου τα ίδια στην πρώτη φάση, θα πρέπει να μένουν στο σπίτι τους πιο εύκολα από ό,τι θα έμεναν άλλη φορά. Ειδικά αν έχουν ταξιδεύσει τις τελευταίες εβδομάδες στο εξωτερικό ή έχουν έρθει σε επαφή με ταξιδιώτες. Θα πρέπει να ενημερώνουν τον γιατρό τους άμεσα τηλεφωνικά, να μην πηγαίνουν στα νοσοκομεία
και στις δημόσιες δομές, διότι από εκεί θα μπορούσε να διασπαρεί ή ο ιός αυτός ή η γρήπη που ενδεχομένως θα έχουν οι περισσότεροι από αυτούς τους ασθενείς και να ακολουθούν τις οδηγίες. Θα πρέπει να μην λαμβάνουν αντιβιωτικά ή αντιϊκά φάρμακα χωρίς ιατρική συνταγή. Δεν χρειάζεται να φορούν μάσκες παρά μόνο αν τους το συστήσει ο γιατρός τους και πρέπει να τηρούν σχολαστικά τους κανόνες προσωπικής υγιεινής. Δηλαδή, τακτικό πλύσιμο των χεριών μετά από κάθε επαφή με οτιδήποτε και να αποφεύγουμε αυτό το οποίο κάνουμε ασυναίσθητα πολλές φορές τη μέρα όλοι οι άνθρωποι, την επαφή των χεριών μας με το πρόσωπο. Αυτά θα πρέπει να γνωρίζουν οι πολίτες και σε αυτά θα πρέπει να είναι προσεκτικότεροι από πριν. Ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, Αντώνιο Γκουτέρες, προέτρεψε όλες τις χώρες του κόσμου να καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια προκειμένου να αποφευθεί ο κίνδυνος η επιδημία πνευμονίας που οφείλεται στον κοροναϊό να προκαλέσει κρίση με δραματικές συνέπειες για τη δημόσια υγεία και για την οικονομία σε παγκόσμιο επίπεδο. Στην Ιταλία, σύμφωνα με τη ΡΑΗ, ο αριθμός των νεκρών ανήλθε στους 7, καθώς το απόγευμα της Δευτέρας πέθανε στη Λομβαρδία ένας άνδρας 62 ετών, ο οποίος είχε εισαχθεί στο νοσοκομείο και υποβαλόταν σε μοκάθαρση. Σημειώνεται πως η ηλικία των θυμάτων κυμαίνεται από τα 62 ως τα 88 έτη. Στο μεταξύ, οι ποδοσφαιρικές ομάδες ζητούν να παίξουν τα επόμενα μάτς στον Ιταλικό Βορρά και κλεισμένο των θυρών, ενώ δεύει προς αναβολή το ντέρμπι του Βορρά ανάμεσα σε Γιουβέντους και Ίντερ. Σε διάφορες περιοχές της Ιταλίας, κλέφτες άρχισαν να παρουσιάζονται σε σπίτια ηλικιωμένων, λέγοντας ότι πρέπει να επισκεφθούν τους πολίτες, μην ανοίγεται σε κανένα, ήταν η έκκληση του Ερυθρού Σταυρού. Το πρωί της Δευτέρας, η Επίτροπη Υγείας επίσης, Στέλλα Κυριακίδου και Διαχείρισης Κρίσεων Γιάννης Λέναρτσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης διαβεβαίωσαν ότι η Κομισιόν εργάζεται όλο το 24ωρο για την επιβράβυνση της εξάπλωσης του ιού, ενώ ανακοίνωσαν και ένα νέο πακέτο βοήθειας ύψους 232 εκατομμυρίων ευρώ για να προωθηθεί σε παγκόσμια ετοιμότητα η πρόληψη και ο περιορισμός του ιού. Την εξαίρεση των εργαζόμενων στον χώρο της υγείας από τον παρόντα κύκλο κινητικότητας λόγω του κορονοϊού προανήγγειλε ο Υπουργός Εσωτερικών Τάκης Θεοδωρικάκος. Όπως ανέφερε στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Δημόσιας Διοίκησης, όπου συζητείται το νομοσχέδιο του ΥΠΕΣ για την αναπτυξιακή προοπτική των ΟΤΑ, το Υπουργείο προτίθεται να καταθέσει τροπολογίες στο ίδιο νομοσχέδιο που θα εξαιρεί πλήρως τον τομέα της υγείας, προκειμένου να μην υπάρξει κανενός είδους πρόβλημα στο σύνολο των δυνάμεων του χώρου, καθώς είναι εξαιρετικά πιθανό να κληθούν να αντιμετωπίσουν τις επιπτώσεις από τη διάδοση του κορονοϊού. Ο Υπουργός Εσωτερικών προανήγγειλε επίσης την κατάθεση τροπολογίας που θα αυξάνει στα 7 από τα 3 χρόνια που ισχύει σήμερα τον ελάχιστο χρόνο παραμονή στη χώρα ως προϋπόθεση για να λάβουν την ελληνική ηθαγένεια όσοι εισέρχονται παράνομα στη χώρα και λαμβάνουν το καθεστώς του πρόσφυγα. Με αυτόν τον τρόπο εξομοιώνεται, όπως είπε, ο χρόνος παραμονής με όσους ήρθαν στη χώρα νόμιμα. Τροχιό σήμερα το πρωί στο τούνελ της Εθνικής Οδού Ηρακλείου Αγίου Νικολάου στο ύψος της Χερσονήσου, όταν αυτοκίνητο συγκρούστηκε με ένα φορτηγό. Μέσα στο αυτοκίνητό της εγκλωβίστηκε η 70χρονη οδηγός που βγήκε από αυτό με τη βοήθεια της πυροσβεστικής για να μεταφερθεί στη συνέχεια στο εφημερεύον νοσοκομείο. Πρωτοφανές περιστατικό ληστείας συνέβη στα Ανόγια που έχει προκαλέσει οργή και θυμό στην τοπική κοινωνία. Πρόκειται για τη ληστεία σε βάρος ηλικιωμένης γυναίκας η οποία δέχθηκε επίθεση το βράδυ της Κυριακής μέσα στο σπίτι της από δύο κουκουλοφόρους άνδρες με στόχο να της αποσπάσουν χρήματα και κοσμήματα. Με την απειλή μαχαιριού και έχοντας δέσει την ηλικιωμένη στον αργαλιό που διατηρεί στο σπίτι της, λαιλάτισαν το σπιτικό της, έσπασαν τα γυαλιά όρασής της και τη μάσκα οξυγόνου που χρησιμοποιεί για πρόβλημα υγείας που έχει. Όπως κατέθεσε στην αστυνομία ηλικιωμένη, οι δύο άνδρες πρέπει να είναι από την ευρύτερη περιοχή, μιας και μιλούσαν ελληνικά με τοπική ντόπιο λαγιά. Στο νοσοκομείο μεταφέρθηκε 22χρονος σερβιτόρος σε καφετέρια του Ρεθύμνου μετά από επίθεση 7-10 θαμώνων του καταστήματος με αιχμηρό αντικείμενο. Το αιματηρό περιστατικό σημειώθηκε τα ξημερώματα της Δευτέρας. Ο εργαζόμενος τραυματίστηκε στο χέρι. Οι ίδιοι προκάλεσαν ζημίες και στο κατάστημα. Η αστυνομία έχει ταυτοποιήσει και αναζητά 3 άτομα, 2 19χρονους και ένα 22χρονο.
Κλειδώθηκε στο σπίτι του και απειλούσε να αυτοκτονήσει με μαχαίρι ένας άνδρας με προβλήματα ψυχικής υγείας στο κέντρο του Ηρακλείου. Ειδοποιήθηκαν εγκαίρως οι αρχές και ο άνδρας μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Τραγικό θάνατο βρήκε 27χρονος Γάλλος στο Ηράκλειο. Η πτώση του από ύψος 4 μέτρων αποδείχθηκε μοιραία και παραμένει αδιευκρίνιστο. Αν έχασε την ισορροπία του ή θέλησε να δώσει τέλος στη ζωή του. Το θέμα διερευνά η αστυνομία, ενώ ο 27χρονος φαίνεται να αντιμετώπιζε προβλήματα. Πολεμικό το κλίμα στο Μανταμάδο Λέσβου, με τους κατοίκους και την τοπική κοινωνία να λένε όχι στη δημιουργία ενός κλειστής δομής για τους μετανάστες και σε περιοχή όπου η κυβέρνηση επίταξε. Συγκεντρωμένες στην περιοχή ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις για την επανέναρξη των εργασιών και επεισόδια. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος απέδωσε τις αντιδράσεις των κατοίκων των νησιών, στέλνημα εμπιστοσύνης που υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια, τονίζοντας ότι η κυβέρνηση προσπαθεί να γεφυρώσει το χάσμα εμπιστοσύνης, κατασκευάζοντας κλειστές δομές μακριά από τον αστικό ιστό. Είπε επίσης ότι πρωταρχικός στόχος είναι η αποσυμφόρηση των νησιών και ανέφερε ότι στο κυβερνητικό σχέδιο περιλαμβάνεται η καλύτερη φύλαξη των συνόρων, η επιτάχυνση των διαδικασιών ασύλου, οι επιστροφές και η μεταφορά ατόμων από τα νησιά στην Ενδοχώρα. Πεδίο μάχης στα ξημερώματα και το λιμάνι στη Μυτιλίνη, στο οποίο έφτασαν οι δημιουργίες των ΜΑΤ που έστειλε το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Σημειώθηκαν συγκρούσεις με τους συγκεντρωμένους κατοίκους και έγινε χρήση χημικών και χειροβομβίδων ακρότου λάμψης. Επεισόδια εξέσπασαν τα χαράματα και στο λιμάνι Μεστών Χίου, καθώς αποβιβάζονταν από το πλοίο οι ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις, οι οποίες στάλθηκαν για τον ίδιο λόγο στο νησί. Ειδικός φρουρός βρέθηκε στο νοσοκομείο μετά από επίθεση που δέχθηκε έξω από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο στον Πειραιά από ομάδα περίπου 30 ατόμων. Φέρεται να ήταν εκτός υπηρεσίας και να μετακινούνταν με τη μοτοσυκλέτα του. Οι δράστες, ωστόσο, φαίνεται ότι τον αναγνώρισαν. Ο ειδικός φρουρός αναγκάστηκε, ως υπόθηκε, να προτάξει το υπηρεσιακό του πιστόλι, στη θέα του οποίου οι κουκουλοφόροι υποχώρησαν και έτσι κατάφερε να απεγκλωβιστεί. Η δημιουργία που έσπευσε στο σημείο δέχθηκε και αυτή η επίθεση από την ίδια ομάδα, σύμφωνα με την αστυνομία, με αποτέλεσμα να προκληθεί η ένταση. Ο αστυνομικός νοσηλεύεται στο 401 στρατιωτικό νοσοκομείο. Από σήμερα, Τρίτη 25 Φεβρουαρίου, ξεκινάει η καταβολή των συντάξεων του Μάρτη 2020. Στην Ολομέλεια της Βουλής σήμερα το ασφαλιστικό νομοσχέδιο, μετά από τρεις συνεδριάσεις, θα τεθεί προς ψήφιση την 5η 27 Φεβρουαρίου 2020. Ο Γιάννης Βρούτσης επανέλαβε ότι με το νομοσχέδιο και τις σχετικές μελέτες που το συνοδεύουν, οι συντάξεις διασφαλίζονται έως το 2070. Σημείωσε επίσης ότι η μείωση της συνταξιοδοτικής δαπάνης θα ακουμπήσει τον ευρωπαϊκό μεσοόρο μέσω μακροπρόθεσμα και θα είναι δημοσιονομικά ουδέτερη. Αντισυνταγματικό το νέο σύστημα εισφορών για αυτοαπασχολούμενους επιστήμονες αγρότες, αναφέρει η ΕΝΙΠΕΚ, καθώς το νομοσχέδιο Βρούτσι παραβιάζει την 1880-2019 απόφαση της Ολομέλειας του Συμβουλίου Επικρατείας, καθώς το ανώτατο ακυρωτικό διέταξε πολύ μικρότερες εισφορές. Καλεί παράλληλα την κυβέρνηση να επιδείξει σοβαρότητα, να καταργήσει τις σχετικές διατάξεις του νόμου 4578 του 2018, που βρήκε παρακαταθήκη από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Στην περίπτωση που εμείνει στις αντισυνταγματικές της προτάσεις, εν γνώση της, θα δημιουργήσει ένα νέο περιττό κύκλο προσφυγών στα δικαστήρια από τους ενδιαφερόμενους ασφαλισμένους και τα νομικά πρόσωπα που τους εκπροσωπούν, αναφέρει η ΕΝΙΠΕΚ. Πάνω από 43.000 δάνεια, συνολικό ύψος 3,2 δις ευρώ, ρύθμισαν οι τράπεζες το δεύτερο εξάμηνο του 2019, ενώ δάνεια ύψους 1,2 δις ευρώ ρυθμίστηκαν από τις εταιρείες διαχείρισης δανείων. Τα τελευταία στοιχεία του Υπουργείου δείχνουν ότι ο αριθμός των προτάσεων που υποβλήθηκαν από τις τράπεζες προς δανειολήπτες έφτασε στις 924 από 402 στο τέλος του 2019. 437 από αυτούς, 437, συγγνώμη, από αυτούς έχουν ήδη δεχθεί την πρόταση, ενώ οι υπόλοιποι 487 έχουν περιθώριο έως τα τέλη Μαρτίου. Η ίδρυση δημόσιας εταιρείας αναδιάρθρωσης και διαχείρισης ιδιωτικών χρεών, στην οποία μεταφέρονται άμεσα από τις τράπεζες όλα τα κόκκινα δάνεια. Μορατόριουμ στους πληστηριασμούς ακινήτων πρώτης κατοικίας και επιχειρηματικών χώρων, εφόσον η επιχείρηση λειτουργεί. Ίδρυση Συμβουλίου Εκαθάρισης, αποτελούμενο από εκπροσώπους του Υπουργείου Οικονομικών των Κομμάτων των Τραπεζών, των Δανειοληπτών και κληρωτούς πολίτες για τους στρατηγικούς κακοπληρωτές. Και ρυθμίσεις δανείων για την πρώτη κατοικία. Λειτουργούσες μικρομεσαίες επιχειρήσεις και αγροκτηνοτροφικές εκμεταλλεύσεις, μηνιαία εισφορά διατήρησης δικαιώματος χρήσης και συνιδιοκτησίας, το ύψος της οποίας προσδιορίζεται από τις δημοτικές αρχές και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να ξεπερνά το 1 τρίτο των καθαρών εισοδημάτων του δανειολήπτη, στις προτάσεις του ΜέΡΑ25 για τα κόκκινα δάνεια, μεταξύ άλλων.
Εάν γίνουν πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας, θα έχουν πρόβλημα και οι τράπεζες, διαμηνύει η πρώην υπουργός Λούκα Κατσέλη, μπροστά στο νέο πτωχευτικό νομοθετικό πλαίσιο για τα κόκκινα δάνεια. Είπε ότι είναι υπέρ της πρότασης που έκανε το κίνημα αλλαγής και ότι για να βρεθεί λύση θα πρέπει να βασίζεται αυτή σε κάποιες αρχές. Να δίνεται η δυνατότητα στον οφειλέτη, όσο ευάλωτος και αν είναι, να εκπροσωπείται ισότιμα με τον πιστωτή και να προασπίζει το δικαίωμά του μέσω αδιάβλητων διαδικασιών και να προασπίζει το κοινωνικό δικαίωμα στην κύρια κατοικία. Πιστεύω ότι μια κοινωνία εξαθλειωμένων αστέγων αποτελεί μια βραδιφλεγή βόμβα στα θεμέλια της οικονομίας και της δημοκρατίας, είπε. Πρέπει να διασφαλιστούν και τα κεφάλαια και η τραπεζική επάρκεια των τραπεζών. Εάν γίνουν πολλοί πληστηριασμοί, ειδικά της πρώτης κατοικίας, θα υπάρξει πρόβλημα και στις τράπεζες. Πρεμιέρα αύριο για την ηλεκτρονική υποβολή των αιτήσεων υπαγωγής στη ρύθμιση των 24-48 δόσεων για όσους έχουν χρέη στην εφορία. Οι φορολογούμενοι θα μπορούν να τακτοποιήσουν τακτικές οφειλές, φόρους εισοδήματος, έμφυα, ΦΠΑ σε έως 24 δόσεις χωρίς εισοδηματικά κριτήρια. Για τις έκτακτες οφειλές, φόρος κληρονομίας, φόροι που προκύπτουν μετά τον έλεγχο, θα υπάρχουν εισοδηματικά κριτήρια. Σημειώνεται ότι στην πάγια ρύθμιση μπορούν να ενταχθούν όσοι φορολογούμενοι είχαν αρρύθμιστες οφειλές την 1η Νοεμβρίου 2019, αλλά και όσοι έχουν εντάξει τα χρέη τους στη ρύθμιση των 12-24 δόσεων μετά την 1η Νοεμβρίου 2019. Διορθωτική ρύθμιση, καθώς η προηγούμενη απορρίφθηκε από το Συμβούλιο Επικρατείας για την υποπροϋποθέσεις τακτοποίηση αυθαιρέτων σε δάση για διάστημα 30 ετών, προωθεί το Υπουργείο Περιβάλλοντος με πεδίο εφαρμογής στις οικιστικές πυκνώσεις. Εμπόδιο, οι λιπτές λωρίδες γης που αποδεικνύονταν ευρύχωρες για την γυτνίαση αυθαιρετούχων. Σε τεταμένη ατμόσφαιρα, εν μέσω αντιδράσεων από συνδικαλιστικές οργανώσεις και υπό την έντονη παρουσία αστυνομικών δυνάμεων για την αποφυγή επεισοδίων, διεξάγεται το 37ο συνέδριο της ΓΕΣΕΣ σε ξενοδοχείο στο Καβούρι. Από νωρίς έξω από το ξενοδοχείο που βρίσκεται σε αστυνομικό κλειό, διαδηλωτές του ΠΑΜΕ, οι οποίοι πραγματοποιούν διαμαρτυρία κάνοντας λόγο για συνέδριο παροδία, καταγγέλλοντας τη συμμετοχή 53 νόθων αντιπροσώπων και εργοδοτών, τους οποίους η ηγετική ομάδα της ΓΕΣΕ βαφτίζει εργαζόμενους, και ζητούν να γίνει το συνέδριο σύμφωνα με το καταστατικό της συνομοσπονδίας. Η ΓΕΣΕ από την πλευρά της κάνει λόγο για ύψη στη δημοκρατική διαδικασία και πως δεν θα επιτρέψει τον ακροτηριασμό και την αποδυνάμωση του συνδικαλιστικού κινήματος. Η Κρήτη Νότια και Ανατολικά και η Κυπριακή ΑΟΣ γίνονται το μεγάλο επίδικο όχι μόνο για την Τουρκία αλλά και για όλους τους μεγάλους παίκτες ισχύου στην Ανατολική Μεσόγειο. Καθώς οι ενδείξεις και τα στοιχεία από το 1974 υποδεικνύουν ότι είναι οι περιοχές με τα μεγαλύτερα κοιτάσματα φυσικού αερίου που μπορούν να λύσουν για 40 χρόνια τουλάχιστον το ενεργειακό πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λέει στον 1984 ο ομότιμος καθηγητής του Πολυτεχνείου Κρήτης Αντώνης Φόσκολος από τον Καναδά. Ανέλησε επίσης γιατί η ιστορία με το διοξίδιο του άνθρακα και την κλιματική αλλαγή στο όνομα της πράσινης ανάπτυξης είναι μια καλωστημένη παράσταση συμφερόντων που στόχο έχει να οδηγήσει χώρες με αδύνατες οικονομίες να εγκαταλείψουν τις φτηνού κόστους ενεργειακές λύσεις προς όφελος μεγάλων μονοπωλιακών και πολυεθνικών ομίλων που πουλάνε πανάκριβη τεχνολογία. Εγώ την Τουρκία την θεωρώ ότι απειλεί, διότι ότι έχουν μέσα εσωτερικές αναταραχές. Δεν μπορούν να κάνουν απολύτως τίποτε και δεν θα κάνουν τίποτε. Παρ' όλα αυτά η ελληνική κυβέρνηση παίρνει όλα της τα μέτρα. Από ό,τι ξέρετε κατεβαίνει μέρος του ελληνικού στόλου κατεβαίνει στην Κρήτη και μάλιστα ένα μέρος θα πάει και στη Νότια Κρήτη για να υπερασπιστούν τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Στο θέμα της Κύπρου, νομίζω ότι την απάντηση την έχουν δώσει οι Γάλλοι. Ναι, και βεβαίως αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας ότι στη βάση Ανδρέα Παπανδρέου έχουν φτάσει αμερικανικά ελικόπτερα και υπάρχει μόνιμα στρατός αμερικάνικος στην Κύπρο. Επομένως οι γεωτρήσεις οι οποίες θα αρχίσουν πολύ σύντομα τον Απρίλιο με το γεωτρύπανο Tungsten Explorer θα συνεχιστούν, διότι πρόκειται να κάνουν τουλάχιστον 7 γεωτρήσεις και 2 επιβεβαιωτικές και μόλις τελειώσουν από εκεί Total με την ΕΝΗ, η Total θα έρθει μετά στην Κρήτη με βάση τα νέα στοιχεία που έχουμε. Κάτι της Κρήτης το κυνηγάνε οι Γάλλοι
από το 1900, θα γελάστε, 74. Οι άνθρωποι οι οποίοι μιλάνε αυτή τη στιγμή για το διοξείδιο του άνθρακος παίρνουν ως βάση την περίοδο του 1600, που η συγκέντρωση του διοξειδίου του άνθρακος ήταν 285 ppm και λένε ότι αυτή η περίοδος ήταν η καλύτερη περίοδος όσον αφορά το κλίμα. Αλλά εκείνη την περίοδο που αυτοί τη θεωρούν ότι ήταν η καλύτερη, επεθάναν 40 εκατομμύρια άνθρωποι από ψύχος στην Ευρώπη. Το μέσο της ζωής ήταν 48 χρόνια. Σήμερα που έχει ανέβει το διοξείδιο του άνθρακος, ποιο είναι το προσδόκιμο της ζωής? Δεύτερο, το διοξείδιο του άνθρακος είναι ένα μόριο το οποίο όσο περισσότερο έχουμε, τόσο περισσότερη βιομάζα βγάζουμε. Δεν είναι αυτό το πράγμα που νομίζει ο κόσμος. Το διοξείδιο του άνθρακος το χρειαζόμαστε για να μας δώσει βιομάζα. Αντιδρά με το νερό, παρουσία της χλωροφύλης και δημιουργεί ζωή. Δεν καταστρέφει, δημιουργεί ζωή. Μην περιμένουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή ότι το διοξείδιο του άνθρακος καταστρέφει. Εμείς το έχουμε πάρει ως πρόβλημα για να μπορέσουμε να πουλήσουμε λίγο ανεμογεννήτριες. Τη δημιουργία ενός ειδικού φορέα διαχείρισης της δακοκτονίας, ο οποίος θα απαρτίζεται από ειδικούς επιστήμονες και γεωπόνους, οι οποίοι θα λειτουργούν με βάση τα δεδομένα και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της κάθε περιοχής, προτείνει στον Περιφερειάρχη Κρήτης και κοινοποιεί στον αρμόδιο Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων ο αντιπρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, Γιώργος Μανταλιωτάκης. Στην πρότασή του περιλαμβάνονται οι παράμετροι και οι δράσεις που, όπως ο ίδιος αναφέρει, στον 984 του καθιστούν άμεσα εφαρμόσιμο, ευέλικτο και λειτουργικό. Θα πρέπει φέτος να καταλήξουμε σε ένα μοντέλο. Εγώ έκανα μια πρόταση αναλυτική όσον αφορά τις προσλήψεις του προσωπικού, όσον αφορά το χρόνο στον οποίο πρέπει να γίνουν οι ψεκασμοί, το χρόνο στον οποίο πρέπει να ληφθούν όλες οι διοικητικές αποφάσεις, τις παραμέτρους όσον αφορά τους τομεάρχες οι οποίοι θα επιβλέπουν, και μάλιστα είπα ότι δεν θα πρέπει ένας τομεάρχης να έχει παραπάνω από 10 χωριά για να μπορεί να κάνει τη σωστή παρακολούθηση και να ασκήσει τον απαραίτητο έλεγχο στα συνεργεία. Τα συνεργεία θα πρέπει να είναι, να αποτελούνται από ψεκαστές, εργάτες, να το πούμε έτσι απλά, οι οποίοι θα γνωρίζουν πολύ καλά τις περιοχές, γιατί υπάρχουν δύσβατα σημεία και περιφραγμένοι ελαιώνες, καθώς και βιολογικές καλλιέργειες οι οποίοι πρέπει να προστατευτούν. Ένα τρίτο σημείο είναι ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να ενεργοποιήσουμε τους παραγωγούς όσον αφορά την δακοκτονία. Είναι μια μάχη που πρέπει να τη δώσουμε όλοι μαζί. Δεν μπορεί να λείπουν από αυτή τη μάχη οι παραγωγοί, δεν μπορεί να μην είναι παρόντες. Δεν μπορεί δηλαδή να γίνεται ψεκασμός και η παραγωγή να μην το γνωρίζουν, και δεν μπορεί να μην υπάρχει και ένα σημάδι, ένα σημείο που να μαρτυρά ότι έγινε ψεκασμός. Και γι' αυτό προτείνω και να ενημερώνονται οι παραγωγοί. Υπάρχουν πια τρόποι και μέσω των κινητών και μέσω των πινάκων ανακοινώσεων και μέσω των τοπικών αυτοδιοικητικών συμβουλίων να ενημερώνονται ότι, για παράδειγμα, την ημέρα Τετάρτη θα πραγματοποιήσουμε ψεκασμό σε αυτές τις περιοχές τους, ώστε να είναι παρόντες, να κατευθύνουν και οι ίδιοι τους ψεκαστές, να διευκολύνουν στα δύσβατα σημεία και να υπάρχει και ένας έλεγχος αν πέρασαν και αν ψέκασαν και εκτέλεσαν σωστά τον ψεκασμό. Επίσης, προτείνω να εξετάσουμε την χρήση αυλαβούς χωριστικής ουσίας, ούτως ώστε να φαίνεται που ψέκασαν και πότε ψέκασαν, και να μπορεί ο παραγωγός να έρθει σε συνεννόηση με το συνεργείο και να υπάρξει, ας πούμε, αν θέλετε, η εικόνα, για να μην υπάρξει η δυσπιστία. Γιατί αν εκτελεστούν οι ψεκασμοί και δεν υπάρχει δυσπιστία προς τους παραγωγούς, δηλαδή προς τους ψεκαστές, τότε δεν θα χρησιμοποιήσουν οι χωρικοί, οι παραγωγοί, την ολική κάλυψη, δηλαδή να ψεκάσουν ολικά τα δέντρα τους, και θα έχουμε μικρότερες ποσότητες ανιχνεύσιμες δηλητηρίων εντομοκτώνων στο λάδι. Τα δύο αντίπαλα στρατόπεδα στη Λιβύη, τα οποία κλήθησαν από τον ΟΗΕΝ να πάρουν μέρος στις πολιτικές συνομιλίες την Τετάρτη στη Γενέβη, ανακοίνωσαν σε ξεχωριστές ανακοινώσεις ότι αναστέλουν τη συμμετοχή τους στο διάλογο επικαλούμενα διαφορετικούς λόγους. 984 Νέα και Sports, στην ώρα τους.
Στο Μέγαρο Μαξίμου σήμερα η υπογραφή συνυποσχετικών ανάμεσα στην ελληνική κυβέρνηση, UEFA και FIFA με στόχο την αναμόρφωση του ελληνικού ποδοσφαίρου. Με βάση τον κυβερνητικό σχεδιασμό, οι απαιτούμενες από το κράτος πρωτοβουλίες θα έλθουν προς ψήφιση στη Βουλή με τη μορφή νόμου πριν από το καλοκαίρι. Ενώ UEFA και FIFA θα ασκήσουν την επιρροή τους στην ΕΠΟ ώστε να ενσωματώσει τα όσα έχουν συμφωνηθεί στο καταστατικό της. 984. Ο καιρός. Σχεδόν έθριος καιρός στην Κρήτη. Άνεμοι από βορειοδυτικές διευθύνσεις στα 4 με 5 μποφορ, έως στους 20 βαθμούς Κελσίου η θερμοκρασία. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το αναλυτικό δελτίο ειδήσεων από τον 984. Στο μικρόφωνο Αγγέλα Δουλγεράκη. Στη ρύθμιση του ήχου Νίκος Φεκενάκης. Καλό μεσημέρι.